Τι είναι ο παιδόκηπος? Ο παιδόκηπος είναι ένας σύλλογος εθελοντών όπου γονείς και παιδιά ενώνονται για να προάγουν την ελληνική γλώσσα, τις παραδόσεις, την ιστορία και τον πολιτισμό της Ελλάδας και την ανάπτυξη διαπολιτισμικής ικανότητας των παιδιών μας. Στον παιδόκηπο, το διοικητικό έργο στηρίζεται αποκλειστικά από εθελοντές γονείς. Αυτή η συλλογική προσπάθεια δίνει ζωή σε όλα όσα βλέπετε, από τα μαθήματα που κάνουμε στο καράβι του παιδόκηπου και τις μηνιαίες μας δράσεις, μέχρι τη λειτουργία και την οργάνωση του συλλόγου. Ο παιδόκηπος είναι κάτι περισσότερο από ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Είναι μια κοινότητα. Μια κοινότητα βασισμένη στη συνεργασία, τον σεβασμό και την προσφορά. Μια κοινότητα που λειτουργεί όταν όλοι συμμετέχουν ενεργά και υποστηρίζουν το κοινό όραμα. Είναι σημαντικό να κατανοήσει κάθε μέλος ότι ο παιδόκηπος και οι δράσεις του δεν είναι εμπορική υπηρεσία. Η συμμετοχή σημαίνει ότι γίνεστε μέρος αυτής της κοινότητας, μοιράζεστε τις αξίες μας και στηρίζετε με όποιον τρόπο μπορείτε τη συλλογική μας προσπάθεια. Στόχος μας να αποτελεί ο παιδόκηπος επιλογή του παιδιού. Θέλουμε τα παιδιά να χαίρονται να έρχονται και να θέλουν να μιλούν ελληνικά. Πιστεύουμε στη βιωματική μάθηση μέσα από το παιχνίδι και τα ενδιαφέροντα των παιδιών. Ενθαρρύνουμε τη συμμετοχή γονέων και παιδιών σε όλες τις δράσεις, επιδιώκουμε την επαφή με τη φύση, δίνουμε χώρο στη φαντασία και την έκφραση. Είμαστε σε πλήρη σύνδεση με τη δανέζικη πραγματικότητα. Τα παιδιά μας ζουν στη Δανία και αναγνωρίζουμε τη σημασία αυτής της εμπειρίας. Συνδυάζουμε τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας και του πολιτισμού με στοιχεία της δανέζικης κουλτούρας, προάγοντας τη σύνθεση και τη γεφύρωση των διαφορών. Τι κάνουμε στον παιδόκηπο? Τα σταθερά μας προγράμματα είναι 2. Για την προσχολική και πρωτοσχολική ηλικία για παιδιά από 1 έως 7 ετών, έχουμε τις μηνιαίες μας δράσεις, στις οποίες κάνουμε διαδραστικό εκπαιδευτικό θέατρο. Σε αυτές τις δράσεις τα παιδιά έρχονται με τους γονείς. Οι δράσεις αυτές γίνονται κυρίως σε εξωτερικό χώρο. Για τα μεγαλύτερα παιδοκηπάκια, από 5 ετών και πάνω, έχουμε το καράβι του παιδόκηπου. Το καράβι του παιδόκηπου είναι ένα βιωματικό εργαστήρι ελληνικής γλώσσας. Στο καράβι, τα παιδιά μαθαίνουν να γράφουν και να διαβάζουν ελληνικά, μαθαίνουν την ελληνική ιστορία και τις παραδόσεις μας, βιωματικά, παίζοντας, τραγουδώντας και χορεύοντας. Πέρα από τα σταθερά μας προγράμματα, διοργανώνουμε κατά καιρούς και επιπλέον δραστηριότητες με διαφορετική στοχοθεσία κάθε φορά, αλλά με κεντρικό άξονα την περαιτέρω σύνδεση της ομάδας, καθώς και την ανάπτυξη του λεξιλογίου και την παραγωγή προφορικού λόγου. Γίνε τώρα μέλος του συλλόγου μας και ακολούθησέ μας στο Facebook και στο Instagram, ώστε να ενημερώνεσαι πρώτος για όλες μας τις δράσεις. Παιδόκηπος. Μαθαίνουμε, παίζουμε, μεγαλώνουμε μαζί, μέσα από τη δύναμη της κοινότητας.